Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε unboxing, κάτι που περιμέναμε, μας το είχε υποσχεθεί η Freewell και είναι φυσικά τα φίλτρα για το DJI Neo, τα οποία και ήρθαν στο κανάλι. Πάμε λοιπόν να τα δούμε. Εδώ είναι τα φίλτρα. Λοιπόν, η Freewell μας έστειλε 3-day pack ND8, ND16 και 32 και μας έστειλε και Bright Day 3 pack ND8 που είναι και polarized, 16-32 polarized, δηλαδή μας έχει στείλει 8-16-32 ND κανονικά και 8-16-32 ND polarized. Λοιπόν, η κάμερα του Neo σίγουρα βοήθεια από φίλτρα χρειάζεται, οπότε πάμε να τα ανοίξουμε. Έχω καιρό να βγάλω και το σπαθάκι, το έφερα εδώ πέρα. Πάμε να ανοίξουμε πρώτα τα απλά ND. Φτάνει να βρούμε από πού ανοίγουν, γιατί έχουν βάλει μια ζελατίνα η οποία είναι τσίτα κυριολεκτικά. Εντάξει, κατάφερα να τα βάλω εδώ. Ωραία. Και ανοίγουμε. Όποιο και αυτά. Μάλιστα. Μας έστειλε όλη τη σειρά για το DJI Neo η Freewell. Η αλήθεια είναι ότι όποτε μας στέλνουν φίλτρα στο κανάλι, στέλνουν ολόκληρες σειρές για να τις δοκιμάσουμε και να βγάλουμε συμπεράσματα γενικά. Μέσα είναι τα φιλτράκια μας και στο κουτί φαντάζομαι θα έχει πανάκι όπως έχει πάντα. Έχει αυτό το φακελάκι βάζουνε και έχει αυτοκόλλητα και έχει και ένα πανάκι και το αλλάξαν το πανάκι, όχι δεν το αλλάξαν, το ίδιο είναι, και έχει και installation guide, θα σας πω γιατί χρειάζεται αυτό. Πάμε να βάλουμε αυτό στην άκρη και να δούμε και τα υπόλοιπα ND φίλτρα, τα οποία είναι polarized. Δεν θέλω να σας προειδεάσω, αλλά θεωρώ ότι τα polarized θα κάνουν καλύτερη δουλειά για το Neo τουλάχιστον και για αυτό που θα θέλουμε να κάνουμε. Περάσαμε πάλι εδώ το σπαθί και πάμε να ανοίξουμε εδώ. Ωραία, ακριβώς η ίδια συσκευασία με το προηγούμενο. Κασετίνα των 3. Το φακελάκι έχει ακριβώς τα ίδια πράγματα και έχουμε και άλλη μια κασετίνα η οποία είναι για τα polarized φίλτρα. Σε αυτό το σημείο θα βγάλω τη ζελατίνα από εδώ και από εδώ. Έχει κάπου που να καταλαβαίνεις, ναι, το έχει πάνω στα φίλτρα, εντάξει, οκ. Έχει και εσωτερική ζελατίνα, θα το έλεγες και λίγο υπερβολή. Ωραία. Ωραία. Τα φίλτρα αυτά είναι μαγνητικά και για να μπορούν να μαγνητιστούν πάνω στο Neo πρέπει να βάλουμε ένα δαχτυλιδάκι μεταλλικό, το οποίο κολλάει με αυτοκόλλητο διπλής όψεως, το οποίο βέβαια μπορεί να αφαιρεθεί χωρίς λεκέδες, και θα κάνουμε και αυτό σήμερα. Να μαζέψω λίγο το χάλι εδώ και να φέρω το Neo να κάνουμε την εγκατάσταση. Λοιπόν, έχω φέρει το Neo, πάμε να δούμε τι λέει το manual. Να βλέπα κιόλας τι λέει, align the magnetic ring, ok, και remove the adhesive. Μάλιστα, άρα πρέπει να έχει, να βγάλω το προστατευτικό, είναι η κάμερα του Neo εδώ, έχει δύο αυτάκια πάνω και κάτω. Εδώ έχουμε, έχει δύο, σε περίπτωση, έχει δύο μέσα μεταλλικά δαχτυλιδάκια, σε περίπτωση που χαλάσουμε ή χάσουμε το ένα, και βασικά αφαιρούμε το αυτοκόλλητο και αφού αφαιρέσουμε το αυτοκόλλητο παίρνουμε την κάμερα του Neo και το τοποθετούμε το δαχτυλιδάκι προσεκτικά να είναι κεντραρισμένο και εντάξει, πιέζουμε λίγο, όχι υπερβολικά. Παίρνουμε και το πανάκι που έχει μέσα, από εδώ είναι, να το χρησιμοποιούμε για να πατήσουμε καλύτερα το δαχτυλιδάκι και να μην λερώσουμε τον φακό. Εδώ κρατάμε την κάμερα λίγο από κάτω στο gimbal και προσεκτικά την κρατάμε με τα δύο δάχτυλα και πιέζουμε να κρατηθεί καλά. Αν και νομίζω θα το έχουν σκεφτεί ότι δεν μπορείς να πιέσεις και πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε καλύτερο για να πιάσει η κόλλα πάνω στην κάμερα. Καθαρίζουμε λίγο και το φακό και είμαστε έτοιμοι. Πολύ ωραία. Οπότε όσον αφορά το τι μπαίνει πάνω στον drone, είναι πολύ εύκολο και πολύ απλό. Από ό,τι βλέπετε ούτε επηρεάζει καθόλου ούτε βαραίνει. Πάμε λοιπόν να δούμε μια δοκιμαστική εγκατάσταση ενός φίλτρου, ας πούμε το 16 που το έχω εδώ πρόχειρο, και λογικά ωραίο είναι, πανάλαφρο είναι και λογικά μπήκε. Τόσο απλό. Άρα είναι ωραίο, για να δω.
Και βγήκε. Τέλειο, παιδιά. Μπορείς να τα βάζεις και να τα βγάζεις πάρα πολύ ωραία. Ας πούμε στο Avata είναι λίγο ταλαιπωρία, γιατί πιάνουν με διακοπτάκι, ας πούμε, πλαστικό, το οποίο πρέπει να το πατήσεις και πρέπει να κρατήσεις καλά το gimbal, μη σου φύγει τίποτα και σπάσει κτλ. Εδώ είναι τάκ, μπήκε, βγήκε. Πολύ ωραία. Να μαζέψω ξανά το χάος εδώ. Αυτά είναι τα καινούργια φίλτρα της Freewell για το DJI Neo. Από κάτω στην περιγραφή θα βρείτε link για να τα αγοράσετε, απευθείας από τη Freewell φυσικά, για να είστε σίγουροι ότι παίρνετε τα αυθεντικά Freewell φίλτρα και να είστε σίγουροι ότι έχετε την καλύτερη δυνατή εικόνα. Επόμενο βίντεο, δοκιμή τα φίλτρα για να δούμε πόσο καλά αποδίδουν με το DJI Neo. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!